ελπίδα. Για ποιο πράγμα? Να τραβήξω αυτό το πράγμα. Μαλάκα, είναι πανέμορφα. Τώρα μπαίνουμε και μέσα στο σύννεφο. Εδώ αρχίζουν τα ζώδια. Παντού είναι ομίχλοι από το δέντρο, από το χιόνι. Για το κανάλι της Μυτιλήνης, Ελίζα Καλίτσι. Τώρα μπαίνουμε μέσα στο χωριό. Ναι, από την πάνω μεριά. Αυτό που ήθελα να κάνω, δηλαδή, για να γλιτώσω τα πλακόστρωτα, τα οποία γλιστράνε πάρα πολύ. Και από εδώ πάνω. Μπάρμα, θα μας πας καρότσι. Σε 2 βίντεο που έχω γυρίσει μου λες την ίδια φράση. Δηλαδή. Θα μας πας καρότσι. Δεν το βλέπεις πως πάει. Μαλάκα. Ο άνθρωπος μπορεί να μην Με έχει... 0 χιλιόμετρα. Τι κάνουν πίσω αυτά. Δεν έχει καλά λάστιχα. Ωπα. Πανέμορφα, έτσι. Δεν είμαι σίγουρος ότι πάμε καλά.